Ξεκινώντας με την Python, βασικά. Η Python είναι μια ισχυρή, ευέλικτη γλώσσα προγραμματισμού που είναι φιλική για αρχάριους και αρκετά ισχυρή για προχωρημένους προγραμματιστές. Είναι ένα εξαιρετικό σημείο εκκίνησης εάν είστε νέοι στον προγραμματισμό λόγω της απλής σύνταξης, η οποία διαβάζεται σχεδόν όπως τα αγγλικά. Αυτό διευκολύνει την κατανόηση των βασικών ενιών του προγραμματισμού. Για να ξεκινήσετε με την Python, πρέπει πρώτα να την εγκαταστήσετε στον υπολογιστή σας. Μπορείτε να κάνετε λήψη της Python από την επίσημη ιστοσελίδα της και να ακολουθήσετε τις οδηγίες εγκατάστασης. Μόλις εγκατασταθεί, μπορείτε να γράψετε κώδικα Python χρησιμοποιώντας ένα πρόγραμμα επεξεργασίας κειμένου ή ένα ολοκληρωμένο περιβάλλον ανάπτυξης, IDE, όπως το PyCharm ή το VS Code, τα οποία προσφέρουν περισσότερα εργαλεία και δυνατότητες για να υποστηρίξουν το ταξίδι κωδικοποίησης σας. Μία από τις πρώτες έννοιες που θα μάθετε στην Python είναι οι μεταβλητές. Οι μεταβλητές χρησιμοποιούνται για την αποθήκευση πληροφοριών που μπορούν να αναφέρονται και να χειρίζονται σε ένα πρόγραμμα. Είναι απαραίτητα για τη δημιουργία δυναμικού και ευέλικτου κώδικα. Η Python διευκολύνει επίσης την εργασία με διαφορετικούς τύπους δεδομένων, όπως ακέραιους αριθμούς, floats, δεκαδικούς αριθμούς και συμβολοσειρές, κείμενο. Μια άλλη θεμελιώδης έννοια στην Python είναι οι συνθήκες και οι βρόχοι. Οι συνθήκες επιτρέπουν στο πρόγραμμά σας να λαμβάνει αποφάσεις με βάση ορισμένα κριτήρια, χρησιμοποιώντας δηλώσεις ή φίελεση. Οι βρόχοι, από την άλλη πλευρά, σας δίνουν τη δυνατότητα να εκτελείτε επαναλαμβανόμενες εργασίες αποτελεσματικά με δηλώσεις for ή while. Τέλος, οι συναρτήσεις στην Python είναι μπλοκ κώδικα που εκτελούνται μόνο όταν καλούνται. Βοηθούν στο να κάνετε τον κώδικα σας επαναχρησιμοποιήσιμο και οργανωμένο. Κατανοώντας αυτές τις βασικές έννοιες, θα είστε σε καλό δρόμο για να γράψετε τα δικά σας προγράμματα Python. Όσο περισσότερο εξασκηθείτε, τόσο πιο ικανοί θα γίνετε.